πλάτη τον Μπίσεσβαρ. Σημαδεύει τον Σόνι. Αυτός έκανε το αριστερό και πετυχαίνει ένα καταπληκτικό γκολ για το 0-1 του Αστέρα Τρίπολης. Ο πρώτος σκόρερ της ομάδας Αρκαδίας, πέμπτο δικό του γκολ στο πρωτάθλημα, γεμάτο δύναμη αριστερό μετά την ωραία προσπάθεια, την προώθηση του Καρμόνα. Η κίνηση του Σονί, η κάλυψη του Στρούγγι. Καταπληκτικά ο Σονί, φοβερό γκολ! 1-0 στο 7ο λεπτό. Ο Σονί έφυγε από το Στρούγγι, απίθανη εκτέλεση από δύσκολη γωνία. Γκολ για τον Αστέρα στην πρώτη ευκαιρία στο παιχνίδι. Τρίτο στο πρωτάθλημα για τον Ολιβιέρ Σονί. Απίθανη εκτέλεση. Κι άλλο λάθος. Ο Σονί ψάχνει χώρο, το σουτ 3-0. Είναι απίθανος ο Σονί στο 41, πάρτι του Αστέρα στην Τρίπολη. Τρομερό και το δεύτερο γκολ του Σονί που έχει 3 στις 4 τελικές του Αστέρα και 2 γκολ από τα 3 της ομάδας του σε ένα καταπληκτικό πρωτοημίχρονο. Το καλύτερο του Αστέρα σεζόν. Νέα σέντρα, δεν μπορεί να πάει στην κεφαλιά ο Ιγκλέσιας, ο Σόνι! Καταπληκτικό γκολ! 2-1 για τον Αστέρα Τρίπολης, μειώνει. Ένα κοντρόλ, πλαγιάζει το κορμί του, εκτελεί ο Σόνι το πρώτο γκολ του Αστέρα Τρίπολης στο φετινό πρωτάθλημα, στο 85ο λεπτό. 3 λεπτά αργότερα το πέναλτι παράλληλης έφερε το μάτς στα ίσα. Ο Σίτο πάτησε περιοχή, γύρισε απέναντι, Σονί! 2-1! Ο Αστέρας Τρίπολης γυρνάει τούμπα το μάτς στο τελευταίο λεπτό του ημιχρόνου. Στο 30 βρέθηκε πίσω, στο 45 είναι στο 2-1. Καταπληκτική προσπάθεια από τον Σίτο, δεν βρέθηκε κανείς να του φράξει το δρόμο. Σονί έκανε πάσα στο χώρο, ο Ρετζής 4-1 στο 65, μία ευκαιρία γκολ ο Αστέρας στο δεύτερο ημίχρονο. Δεύτερος παίκτης που έρχεται από τον πάγκο, αλλαγή του Ράσταβατς, σκοράρει στο μάτς, ο Ρετζής. Καλβάο, Τιλίκα, ο Σονί, πέρασε ωραία πάσα, ο Ρετζής, η κόντρα κι άλλο, 5-1 στο 67, κι άλλο γκολ ο Ρετζής. Σε 2 λεπτά